Σήμερα θα σας δείξω το κράνος μου, ένα από τα πιο σημαντικά μέρη του εξοπλισμού ασφαλείας ενός οδηγού αγώνων. Η επιλογή μου είναι το στήλο DWRC, ένα από τα πιο γνωστά και αναγνωρίσιμα κράνη των αγώνων rally. Πάμε να τα ανοίξουμε. Στη συσκευασία θα βρούμε το κράνος προφανώς, σε ένα δικό του τσαντάκι, στήλο, αυτό είναι εδώ, και μέσα θα βρούμε κάποια έξτρα τα οποία είναι αποστάτες για τα αυτιά και για το μικρόφωνο μπροστά στο στόμα. Τα δίνει έξτρα στήλο αυτά, έτσι ώστε να ταιριάζει στα περισσότερα κεφάλια και να μην υπάρχει πρόβλημα. Επίσης θα βρούμε και κάποιες οδηγίες για το κέλυφος που κουνιέται πάνω, θα σας το δείξω πιο μετά. Ας αφήσουμε το κουτί κάτω και πάμε να δούμε το κράνος. Και αυτό εδώ είναι το κράνος, στήλο DWRC. Όπως θα δείτε, κουνιέται πάνω το κέλυφος που σας είπα, ανάλογα το πρόσωπο που έχει ο καθένας. Εδώ είναι το μικρόφωνο και αυτό εδώ γενικά είναι το κράνος. Το κράνος γενικά πρέπει να εφάπτεται πάρα πολύ καλά στα μάγουλά σας, δηλαδή προσέξτε το νούμερο που θα αγοράσετε. Η Στήλο και όλες οι εταιρείες μέσα στα site τους έχουν έναν τρόπο για να μετρήσετε με μεζούρα το μέγεθος του κεφαλιού σας και να βρείτε και το ανάλογο μέγεθος που αντιστοιχεί στο κράνος ανά εταιρεία. Μεταξύ τους εταιρείες δεν σημαίνει ότι έχουν τον ίδιο αριθμό μεγεθών, οπότε πρέπει να προσέξετε ανάλογα την εταιρεία που θα επιλέξετε να κάνετε και την αντίστοιχη μέτρηση για να δείτε το αντίστοιχο μέγεθος κράνους. Το κράνος πρέπει πάντα να φοράμε μπαλακλάβα, οπότε μιας και έχω μπαλακλάβα μαζί μου, ας το βάλουμε. Το πιάνουμε πάντα από εδώ και τα φοράμε με κυκλικές κινήσεις. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι μας. Γεια σας!